ηλικίας του group, πες μου. Δηλαδή χωρίς τους performer, που μου είπες ότι οι performer αλλάζουν από ανατακτικά χρονικά διαστήματα. Είναι 30 χρονών ο μέσος όρος. Είναι 30 χρονών ο μέσος όρος. Μάλιστα. Και έχετε αυτή εδώ τη μούρλα από πιτσιρίκια, έτσι. Η μούρλα είναι χαρακτηροδομή, θα το πούμε έτσι κάπως. Υπάρχει σε όλους δηλαδή, γιατί αν δεν την έχουν δεν μπαίνουν στο σχήμα. Αν δεν υπάρχει η μούρλα δεν μας Πόσα άτομα είναι? Πόσα άτομα είναι το σχήμα, δεν μου είπες? Είμαστε 10 άτομα. 10 άτομα. 8 Κάτσε άτομα πάντα. Περίμενε. Θα μετρήσουμε εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Εδώ μιλάμε για 10 άτομα, έτσι. 10 άτομα. Εδώ είναι 7 και κοίτα από τι αποτελείται. Από ονόματα ξακουστά και φοβερά και τρομερά. Μάλιστα. Διογέννης. Μόνη and Μόνη. Κονιέντε. Από πού το όνομα? Είναι ο Μόνης και ο Μόνης, δύο φανταστικά πρόσωπα, όπως λέμε Τεντέν, εγώ και ο αδερφός μου, και βγήκε από το κουνιούνται και το κάναμε ξένο, μπας και έχουμε κάποια επιτυχία. Ελλάδα, το μεγαλείο σου. Ναι, όλη η φιλοσοφία έχει να κάνει και με το kids, γιατί μας αρέσει σαν αστεία κατάσταση. Και τελικά ανακαλύψαμε ότι το κονιέντε είναι με κανέναν. Είστε όλοι βορειοελλαδίτες? Ναι, η καταγωγή μας είναι από Σέρρες. Τα σινιάλα, τα σήματα μόρφωσης που σου κάνουν, μη σε επηρεάζει. Όχι, σε επηρεάζουν. έτσι σαν... Εσύ είσαι συνηθισμένος, είσαι άλλος, είσαι performer. Όπως και να το κάνουμε στη σκηνή πάνω. Είναι τόσο... Εν τω μεταξύ δεν θέλω να τον καθυστερήσω άλλο. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για τον χρόνο σου πάνω απ' όλα. Είστε καταπληκτικοί, μου αρέσετε πάρα πολύ. Εδώ, βέβαια δεν σας είδα πολλές φορές, αλλά τη μία φορά που σας είδα μου κλέψατε την καρδιά. Φτάνει και περισσεύει. Πες μου τι ετοιμάζετε για τη συνέχεια. Για Οκτώβριο, Νοέμβριο, τέτοια πράγματα. Η συνέχεια θα βγει στα περιοδικά του Μήλου Σεπτεμβρίου-Οκτωβρίου. Και μάλλον θα έχει να κάνει με τους Blues Brothers και κάτι πιο ζωντανό για το χειμώνα. I'm a soul man. Έτσι, σωστά. Ποιο, Blues Brothers τι, πιο περισσότερο από τι? Ποιος αρέσει περισσότερο, τα πάντα, Τα πάντα, όλος και τέτοια πράγματα, να γουστάρεις. Και η τούμπα στην εκκλησία και όλα. Τελικά εμείς οι λίγο ευτραφείς, ας πούμε, γουστάρουμε Μπελούση, μας έκανε ένας προπρόσωπος. Και καθόμαστε και πάντα μπροστά στα αμάξια. Είναι λίγο και έχουν κάτι σαβούρες στο αυτοκίνητο που μας σηκώνουν μόνο εμάς. Διογέννης Δασκάλου, κυρίες και κύριοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Διογέννη. Να είσαι καλά, πάνε τώρα παίξει εκεί πέρα. There's a story about Minnie the Moocher. She was a red hair hoochie coocher. She was a rapid stopping sprawl, but Minnie had a heart to see it through way. Hidey, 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 hidey. She messed around with a bloke named Spooky. She loved her, but he was spooky. He took her down to Chinatown. She gave her heart a kick, but got no round. Hidey, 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 hidey. Hidey, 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 hidey. One and a dilly dee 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 dee. She had a dream about the king of Sweden. She gave her things that she was needed. She gave her home built of gold and steel, a diamond car with golden wheel. Zabu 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 zabu, zabu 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 zabu, zabu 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 zay, zabu zabu zay, zabu zee zabu zay, zabu zee zabu zay, zabu zee zabu zay, zabu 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 zay. Zabuzi, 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 zabuzi. Oh, tickle, tickle, oh, tickle, tickle, yeah. Yeah, bom, bom, dee, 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 dee.
Κάρω στους 5 δρόμους, νούμερο 2, part 2, γιατί όπως είπαμε ένα μήλο την ημέρα κάνει τον γιατρό πέρα στο μήλο εδώ. Λοιπόν, μαζί μου για τη συνέχεια έχω Στέλιο Δαλαμπύρα. Τι επίθετο είναι αυτό, ρε Στέλιο? Δαλαμπύρας είναι από τον Νταλαμπέρ. Από πού η καταγωγή? Δηλαδή καταγωγή από την Νότιο Γαλλία, ας πούμε, και Βόρειο Θεσσαλονίκη. Ο Στέλιος, παιδιά, εκτός από καταπληκτικός performer, είναι και πολύ χαμογελαστός και χιουμορίστας, έτσι δεν είναι? Καλά το είπα. Βέβαια. Λες και τα αστεία σου την ώρα που Ζούμε στην ίδια γειτονιά γι' αυτό. Όχι, προσέξτε, δεν ζούμε στην ίδια γειτονιά. Η μητέρα μου και ο πατέρας μου και εγώ μέναμε στον 4ο, όχι μένουν ακόμα οι γονείς μου εκεί. Δεύτερος. Εγώ στο δεύτερο. Second floor. Εντάξει. Λοιπόν, αλλά το Στέλιο εγώ, θα σας πω την πικρή μου αμαρτία και το ξέρει και ο Στέλιος, πρώτη φορά τον είδα προχθές. Να κάνει performance. Και λέω δεν είναι δυνατόν. Πες μου τώρα πώς έχεις ξεκινήσει την όλη κατάστασή σου. Πες μου λίγο. Εγώ κοίταξε να δεις, έψαχνα να βρω ένα χόμπι να ασχοληθώ και λέω δεν βγαίνω να τραγουδήσω στη νύχτα, μπας και μπορέσουμε να συμπληρώσουμε τις ώρες μας, γιατί το πρωί η μέρα στη Θεσσαλονίκη είναι δύσκολη. Και είπα να ασχοληθώ με την jazz, την οποία αγαπούσα από μικρός. Άκουγα βέβαια Καζατζίδη, Γαβαλά και όλα αυτά, αλλά και αυτοί τζαζίστες είναι. Εγώ επειδή ήθελα να μάθω καλύτερα αγγλικά, πήγα με τους άλλους, με Ray Charles κλπ. Στέλιο, πότε ξεκίνησες να τραγουδάς? Από 10 χρονών στο δημοτικό. Ο δάσκαλος μου έβαζε και τραγουδούσα. Αλλά επαγγελματικά ξεκίνησα 15 χρονών. Η πρώτη μου αμοιβή ήταν 300 δραχμές στην Άνω Πόλη, σε ένα σινεμά. Τραγούδισα το Satisfaction. Πάντα Θεσσαλονίκη μιλάμε, έτσι? Πάντα Θεσσαλονίκη. Πιστός εδώ. Και είσαι ανεξάρτητος μεμονωμένος, δηλαδή μπλέκεσαι με group και τέτοιες καταστάσεις? Είμαι freelancer, ας πούμε. Πηγαίνω με διάφορα groups ανάλογα με την φάση και τραγουδάω και γενικά αυτά που μου αρέσουν. Δηλαδή ξένο τραγούδι κυρίως, αλλά και ελληνικό. Δηλαδή Χατζηδάκη, Θεοδωράκη, Ξαρχάκο και παλιό ελληνικό τραγούδι ελαφρό, Γιαννίδη, Θεοφανίδη, Αττικ. Γενικά δηλαδή κινούμε στο χώρο του ελαφρού τραγουδιού και του ξένου και του ελληνικού. Λαϊκό καθόλου. Ξέρεις τι θέλω να μου πεις? Δύο πράγματα. Την πρώτη φορά που ανέβηκες στη σκηνή, ήσουν 15 χρονών, πώς ένιωσες τότε? Δηλαδή το track σου, αυτό θέλω να μου πεις κάτι έτσι πολύ συγκλονιστικό, ας πούμε, που συνέβη. Ναι, είναι αλήθεια ότι έτρεμα τα γόνατά μου. Δηλαδή πραγματικά στο σινεμά που ανέβηκα έτρεμα τα γόνατά μου. Μόλις όμως μπήκα και άρχισα να λέω το τραγούδι, τότε απογειώθηκα και ξεχάστηκα και τα πήρα πάνω. Ανάμεσα στα τραγούδια που ερμηνεύεις, λες κάποια ανέκδοτα, αστεία, κάποιες ιστορίες που είναι χιουμοριστικές. Από πού τις αντλείς αυτές τώρα? Αυτό θέλω να πω. Αυτά είναι πράγματα τα οποία τα σκέφτομαι πραγματικά εκεί την ώρα πρωτού βγω. Δεν κάθομαι δηλαδή να γράψω, ούτε έχω κάποιον από πίσω μου να γράφει. Ιστορίες που ακούω από διαφόρους το πρωί στους χώρους της δουλειάς μου ή ξέρω εγώ στην παρέα μου και βέβαια αυτοσχεδιάζω όσο μπορώ, θέλω να επικοινωνήσω με τον κόσμο. Ο κόσμος με βοηθάει περισσότερο να κάνω αυτό που κάνω και έτσι δημιουργείται ένα κλίμα τζαζέ, ολέ, λατινοαμερικανέ. Δεν μου λες. Δηλαδή, αντλείς και στοιχεία όχι μόνο από τους φίλους, αλλά αντλείς στοιχεία και γενικά αυτή τη στιγμή άμα δεις κάτι σε ένα τραπέζι θα το κάνεις εκείνη την ώρα, θα το βγάλεις και ναι, βέβαια, είναι αλήθεια ότι υπάρχει ένα ταλέντο ρεφλεκτοειδές το οποίο μου επιτρέπει να κάνω κάποια πράγματα και στην ελληνική γλώσσα και στην αγγλική. Λοιπόν, με την υπόλοιπη ημέρα ασχολείσαι με τίποτα άλλο? Γιατί από ό,τι αυτό έχεις αφήσει να είναι. Ναι. Είμαι οδοντογιατρός. Κάνω δόντια. Ναι. Το βακάρω, θα τον ανοίξω το στόμα τώρα και θα του βγάλω το φρονιμίτι. Άστα που είχα ένα φρονιμίτι, ένα έτσι είχα γίνει, έτσι, αλλά καλά, κάθε 2 χρόνια με ενοχλείς να μου λέει σε μένα θα έρθεις να στο βγάλω να τελειώνεις αγόρι. Πρέπει να το βγάλω τελικά το Μάλιστα. Oral surgery. Αυτό είναι το ωραίο της υπόθεσης. Είναι πάντα έτσι, έχει ενέργεια μέσα του, βγάζει δόντια το πρωί και το βράδυ βάζει δόντια. Γιατί κοιμάμαι το μεσημέρι πάντα 1 ώρα, να το πείτε αυτό στους ακροατές πάντα. Η siesta είναι... Στο Family Ties, την τηλεοπτική σειρά, ο πατέρας κοιμόταν 15 λεπτά όλα και όλα την ημέρα. Δεν έβρισκε τίποτα άλλο. Αν γέμιζε η μπαταρία έτσι, πάντως γεμίζει η μπαταρία με το μεσημεριανό ύπνο. Λοιπόν, να αφήσουμε το Στέλιο κατευθείαν γιατί τον καθυστερήσαμε για να ξεκινήσει να τραγουδάει. Και να χαρούμε λίγο το πρόγραμμα, έτσι. Άντε, πάμε, ναι, βέβαια. Στέλιο μου, καλή επιτυχία. Πάντα την έχεις. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου. Say, baby, what I say.
See the girl with the tambourine. She knows how to shake that thing. All right. All right now. Don't do right. When you're sitting in misery, come on, baby, step by me. Oh yeah. Don't do right. Don't do right. Tell your mama, tell your papa, I'm gonna send you back to Arkansas. Oh yeah. All right now. All right. Playboy. When you see me in misery, come on, baby, step by me. Oh yeah. All right. All right. See the girl with the red dress on. She can do